Πάνω από 25.000 φίλατλοι συγκεντρώθηκαν στο Τσίριο στάδιο για να παρακολουθήσουν τον μεγάλο αγώνα. Συγκεκριμένα κόπηκαν 18.500 εισιτήρια. Στη σέντρα ο Απόλλωνας που παίζει με άσπρες στολές. Από την αρχή το παιχνίδι είναι νευρικό. Η δύναμη υπερτερεί της τεχνικής, αλλά γενικά το παιχνίδι κυλά σε αθλητοπρεπή πλαίσια. Επίθεση της Ομόνιας με τον Μαυρί, στέλνει τη σέντρα και παρολίγο να γίνει το λάθος, αποκρούει όμως ωραία ο Λάμπρου. Ένα φάουλ και ένα εύκολο μπλοκάρισμα από τον Λάμπρου. Είναι το 28ο λεπτό, ο Ιακώβου χτυπά ένα φάουλ. Μπορίσοφ στον Φίλιππο, στον Καϊάφα, ωραίο μπάσιμο και είναι το 1-0 υπέρ της Ομόνιας. Εδώ ο Μπορίσοφ βρίσκει τον Φίλιππο που στη συνέχεια κάνει τον μπάσιμο ο Καϊάφας για να πετύχει το 1-0. Τρία λεπτά αργότερα ο Αντρελής χτύπησε ένα φάουλ. Ο Σταύρος εδώ τροφοδοτεί τον Εφρέμ. Γυρίζει ο Εφρέμ και ο Ιωάννου από κοντά ισοφαρίζει. Το τέρμα της ισοφαρίζει. Ένα φάουλ χτυπά ο Κλήτος, στον Φίλιππο, Μαυρίς και ο Καϊάφας εδώ αστοχή. Ο Σταύρος τώρα μπροστά στον Ιωάννη, σουτάρει στον Χαρίτου. Στην επανάληψη συνεχίζεται η ίδια εικόνα. Το παιχνίδι συνεχίζει να είναι μέτριο, ποιοτικά, με περισσότερη δύναμη παρά τεχνικούς συνδυασμούς. Ο Αγάς στον Γιανγκουδάκη, πίσω στον Αγά, βγάζει τη σέντρα για να αποκρούσουν τελικά οι αμυντικοί της Ομόνιας. Εδώ ένα φάουλ πάνω στον Αγά, ξαναβλέπουμε τη φάση. Εδώ σε αυτή τη φάση είχαν ζητήσει πέναλτι. Ένα δεύτερο φάουλ και μια κεφαλιά και μια πολύ ωραία απόκρουση από τον Χαρίτ. Ένα κόρνερ για τον Απόλλωνα, απόκρουση και το ένα μένει χωρίς να αλλάξει μέχρι το τέλος.